Στους δυτικούς πρόποδες του όρους Ιθόμη απλώνεται σε μεγάλη έκταση η επιβλητική αρχαία Μεσίνη. Ένας από τους σημαντικότερους και καλύτερα διατηρημένους αρχαιολογικούς χώρους της Ελλάδας. Η αρχαία Μεσίνη ιδρύθηκε τον 4ο π.Χ. αιώνα από τον Θηβαίο στρατηγό Επαμεινόνδα, ο οποίος εισέβαλε στη Λακωνία αφού πρώτα νίκησε τους Σπαρτιάτες στη μάχη των Λεύθρων. Ο περιηγητής Παυσανίας μας δίνει πολλές πληροφορίες για την ίδρυση της πόλης και τη μετέπειτα πορεία της. Το 1986 ανατέθηκε στον καθηγητή Πέτρο Θέμελη και την ομάδα του η διεύθυνση των ανασκαφών της αρχαίας Μεσίνης. Οι πολυετής και σε τακτά διαστήματα ανασκαφές του καθηγητή απέδωσαν ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα: να ζωντανέψει μια ολόκληρη πόλη με όλα τα δημόσια και ιερά οικοδομήματά της, έτσι όπως τα είδε και τα περιέγραψε ο Παυσανίας. Στο αρχαιολογικό πάρκο των 400 στρεμμάτων βρίσκονται χιλιάδες κινητά ευρήματα, μνημεία, εσωτερικές διαδρομές και πινακίδες που δίνουν ακριβείς πληροφορίες για το πώς ήταν κάποτε η ζωή εδώ. Το αρχαίο θέατρο εντάσσεται στην κατηγορία των μεγάλων θεάτρων της κλασικής και ελληνιστικής περίοδου. Για περισσότερο από 600 χρόνια, περίπου 10.000 θεατές παρακολουθούσαν εδώ καλλιτεχνικές παραστάσεις, αλλά και πολιτικές συγκεντρώσεις. Σε αυτό το χώρο παραβρέθηκαν επίσης μεγάλες προσωπικότητες της εποχής, όπως ο βασιλιάς της Μακεδονίας Φίλιππος ο Πέμπτος και ο περίφημος στρατηγός της Αχαϊκής Συμπολιτείας Φιλοπίμην ο Μεγαλοπολίτης. Ο Παυσανίας μας πληροφορεί ότι η κρίνη της αγοράς είχε το όνομα της Αρσινόης, μητέρας του Ασκληπιού και κόρης του μυθικού βασιλιά της Μεσσηνίας Λεύκηπου, και ότι το νερό έφτανε μέχρι εδώ από την πηγή Κλεψίδρα. Στα ανατολικά του θεάτρου και σε επαφή με την κρίνη Αρσινόη ιδρύθηκε τον 3ο αιώνα π.Χ. η αγορά. Εδώ στεγάζονταν οικονομικές, πολιτικές και λατρευτικές λειτουργίες της πόλης. Ο Παυσανίας παρουσιάζει το Ασκληπείο ως μουσείο έργων τέχνης, κυρίως αγαλμάτων, και όχι συνηθισμένο τέμενος θεραπείας ασθενών. Το Ασκληπείο ήταν ένα από τα σημαντικότερα ιερά της αρχαίας Μεσίνης, κέντρο της θρησκευτικής και πολιτικής ζωής της πόλης, και λειτουργούσε παράλληλα με την αγορά. Το στάδιο και το γυμνάσιο, που αποτελούν ενιαίο αρχιτεκτονικό σύνολο, ανήκουν στα πιο εντυπωσιακά και πιο καλοδιατηρημένα οικοδομικά συγκροτήματα της αρχαίας πόλης. Το βόρειο πεταλόσχημο τμήμα του σταδίου περιλαμβάνει 19 κερκίδες με 18 σειρές και περιβάλλεται από δωρικές στοές που στεγαζόταν το γυμνάσιο. Η παλέστρα ήταν απαραίτητο λειτουργικό συμπλήρωμα του γυμνασίου για την άσκηση εφήβων και αθλητών. Εδώ κοντά υπάρχει ένα ταφικό μνημείο του 3ου π.Χ. αιώνα που ξεχωρίζει για την πρωτοτυπία της μορφής και την άριστη διατήρησή του. Ας φέρουμε στο νου μας όλους αυτούς τους ανθρώπους που δημιούργησαν, βίωσαν
Έζησαν και πέθαναν μέσα στα κατάλοιπα των έργων που βλέπουμε μπροστά μας. Έτσι, τους ξαναδίνουμε νέα ζωή και τα μνημεία από απλά κελύφη αναδιαμορφώνονται σε ιστορικές οντότητες.